Ήθελα φακό ευρυγόνιο για τη φωτογραφική μηχανή. Το συγκεκριμένο φακό ήθελα να τον πάρω γύρω στα 3 χρόνια, αλλά επειδή ήταν παράκριβος, μάζευα σιγά σιγά μέχρι να τον αγοράσω. Ευτυχώς Black Friday για αυτός, σαν τα προηγούμενα 2 βίντεο που έκανα, τον βρήκα σε πάρα πολύ καλή τιμή, οπότε τον τσίπησα. Δεν είναι άλλος από τον Dokina 1120 F2.8. Ό,τι καλύτερο μπορείτε να πάρετε για AES μηχανή που δεν είναι full frame αλλά έχει crop sensor. Θα προσπαθήσω να το κάνω σαν χαζοχαρούμενο, γιατί από την ώρα που τον πήρα παροπηδάω σαν μαλάκας. Εκ πρώτης όψεως είναι βαρύς. Ξεκινάμε. Ό,τι και να λέμε, μόλις το ανοίξει αυτό. Λαλα. Για να καταφέρω να τον πάρω, το μάζευα λεφτά γύρω στους 7 μήνες. Δεν είναι φθηνός, δεν θα πω την τιμή δημόσια. Πάμε! Εδώ είμαστε. Έχουμε τον Dokina DX. Πάμε να τον ανοίξουμε λοιπόν να δούμε τι έχει μέσα. Μου έχουν δώσει και εγγύηση για 1 χρόνο. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε τα παιδιά, θα το κρατήσουμε αυτό εννοείται. Σιγά σιγά περίμενε αυτό, βγαίνει έτσι. Το ξαναβάλω μετά μέσα γιατί ακόμα δεν έχω πάρει προστατευτικό. Τον ανοίξα για να το ξεκάνουμε προφανώς. Παιδιά, εντάξει, είναι μεγάλος. Δηλαδή συγκριτικά τώρα που το βλέπουμε το 105 εδώ πέρα που έχω, δεν ξανά είχα πάρει άλλο φαγό. Είναι ο πρώτος που αγοράζω. Βαρύ κατασκευή, στιβαρή. Αλλάζω τους φακούς, θα με τραβήξω τώρα με τον 1120 από την ίδια απόσταση για να δείτε πως φαίνεται. Λοιπόν, δεν κούνησα το πλάνο, άφησα την κάμερα όπως ήτανε. Παιδιά, η διαφορά είναι που βλέπω εδώ πέρα, εντάξει, γαμί και δέρνει. Έχει πιάσει πολύ μεγάλο πλάτος σε σχέση με το προηγούμενο που είδατε. Το autofocus είναι πολύ πιο γρήγορο από τον Nikon. Ο Nikon για να εστιάσει μου βγάζει την πίστη κάθε φορά. Αυτός είναι τούμπανο. Και δείτε πόση μεγάλη διαφορά έχει στο στούντιο, ας πούμε, που έχω φτιάξει εδώ στη γωνία μου και πόσο μεγάλος είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα έξω. Θα πάμε για φωτογραφίες σήμερα, θα πάμε και για βίντεο. Λοιπόν, συνεχίζουμε τα βίντεο. Η ώρα είναι 12 το βράδυ. Εδώ το βλέπουμε αυτό. Δεν με παίρνει ύπνος. Το πεζό ήθελε πλήσιμο. Οπότε το θεώρησα καλή ευκαιρία να φέρω και το φακό μαζί για να δούμε πώς φαίνεται σε βραδινή λήψη και βίντεο. Βγαίνοντας λοιπόν έξω, τώρα το αμάξι είναι ο κόλλος, θα το κλείνουμε βέβαια. Εδώ είμαι στα 11 χιλιοστά, αλλά είμαι κοντά στο αυτοκίνητο και ακούγεται πολύ καλά. Λοιπόν, πάω να το κλείνω. Επίσης, ένας άλλος λόγος για τον οποίο πήρα την κάμερα, για να το χρησιμοποιήσεις για in-car βίντεο, καλή ώρα πιάνεις όλο το ταμπλό. Είναι άλλος ένας από τους λόγους που το ήθελα και δεν το μετάνιωσα καθόλου, γιατί όπως βλέπετε στείνοντας ένα τρίποδο εδώ πέρα θα μπορώ πολύ άνετα να τραβάω πλάνα εσωτερικά. Οπότε πάμε να σαμπονίσουμε τώρα το πεζό και επανερχόμαστε σε λίγο. Και αυτό λοιπόν το κλείναμε. Πάμε για ένα μικρό κοντινό με τον ευρυγόνιο να δούμε πως φαίνεται. Τραβάω και ένα πλάνο από πίσω για να δείτε το πόσο κοντά έρχομαι και πώς το πιάνει όλο. Εδώ κάνει το λεγόμενο εφέ του fish eye, γιατί είμαστε πολύ κοντά. Όταν απομακρυνθούμε φαίνεται κανονικά το αυτοκίνητο πως είναι. Τώρα αυτό το βάλα σαν αντικείμενο γιατί τέτοια ώρα δεν μπορώ να βρω κάτι άλλο. Φανάρια έχω πάρει καινούργια, μην τα σχολιάσετε. Είναι για πέταμο ούτως ή άλλως. Πάμε κάνει μια κοντινή. Όταν πλησιάζουμε πάρα πολύ κοντά κάνει το λεγόμενο fish eye. Αλλά γενικά είναι το ISO αυτή τη στιγμή το έχω στα 2000 και τα χρώματα από ό,τι βλέπω είναι πάρα πολύ καλά και η πόρτα μου που ήταν τρακαρισμένη από άλλο αυτοκίνητο φαίνεται η διαφορά της. Θα σας βγάλω και μία-δύο φωτογραφίες από μπροστά και από πίσω, να κάνουμε και ένα sample το πώς φαίνεται και μετά θα κάνω και μια φωτογραφία με χρονόμετρο.
Αφού λοιπόν σας έβγαλα και τις φωτογραφίες, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο στο περιβάλλον το οποίο βρισκόμαστε. Πιστεύω θα είναι το πρώτο Peugeot 106 το οποίο τραβιέται με τέτοια κάμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν τα δείγματα. Ο φακός είναι πάρα πολύ οξύς. Παιδιά, σας τον προτείνω ανεπιφύλακτα εάν έχετε να διαθέσετε το ποσό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι βράδυ και με τους προηγούμενους φακούς πήγα το 18-105 και ένα 35. Τέτοια εικόνα δεν έχω ξαναδεί. Θα δείξω και μία μέσα. Συγγνώμη για την παρουσίαση. Εδώ το πλυντήριο αυτοκινήτων που ερχόμαστε. Να κάνω και ένα περιμετρικό εδώ πέρα για να δείτε βραδινή λήψη. Ελπίζω να είναι κατατοπιστικό το πόσο sharpness έχει ο φακός. Τραβάω και άλλο ακόμα εδώ πέρα στη μικρή πορεία. Θα σταματήσω και σε ένα σημείο παρακάτω, το οποίο φωτίζεται καλά το βράδυ, για να τραβήξω άλλα 2-3 πλάνα. Λοιπόν, έψαχνα ένα σπότ εδώ πέρα να τραβήξω κοντά στη γειτονιά για τελευταίο. Βρήκα του Γρηγόρη γιατί έχει ένα κολονάκι εκεί απέναντι και το κολονάκι αυτό εκεί θα το χρησιμοποιήσουμε σαν τρίποδα. Αφήνω το αμάξι ανοιχτό για να έχουμε τα φώτα. Πάμε να τραβήξουμε τη φωτογραφία στα γρήγορα. Εδώ το θα εστιάσουμε κάπου από. Ελπίζω να σας άρεσε η παρουσίαση. Ήταν σύντομο το βίντεο, αλλά μιας και πήρα το φακό και δεν βλέπω να τον έχει κάποιος άλλος σε crop μηχανή, να τον δείξω. Εδώ τώρα στον ΟΠΑ που σταμάτησα με κοιτάγανε λίγο σαν ψυχάκι, αλήθεια. Σου λέει τι κάνει ο μαλάκας μία ώρα το βράδυ και τραβάει φωτογραφίες. Ελπίζω να σας άρεσε. Subscribe και like στο βίντεο εννοείται. Εάν δεν σας άρεσε μην ξαναπατήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.